Δεν μπορείς, τι δεν μπορείς. Αντρέα, δεν έχεις... Σπύρο ρε γαμώτο να μην το βρω. Δεν έχεις πίσω φως, μου φαίνεται. Δεν είναι, το έχω ανάψει. Αμαξά χτύπα πίσω. Ωραία, εντάξει, ναι. Κάτσε να πάμε μπροστά τα τραγουδιστές, είναι τενόροι. Το αγκόλ τώρα. Θέλω τραγούδι όμως, δεν ακούω τραγούδι. Για πάμε λιγάκι. Εδώ, δώσε. Τώρα γράφω. Αυτό μετά το... Και δεν θα έχει μουσική αυτό. Έλα ο τενόρος. Φανάρι. Έλα. Έλα, φανάρι. Ένα εύκολο. Το μερσικό. Μαμασίτα. Έλα. Ρετάραν όλοι. Πιο δυνατά. Μένει να πάνε πίσω ή μπροστά, δεν ξέρω. Αποφασίστε. Έτσι.